Αυτό, 3, 2, 1, πάμε. Βρισκόμαστε δίπλα από το γεφυράκι και βλέπουμε πριν λίγα λεπτά έχει γίνει μια κατολίσθηση από το βουνό και όμως οι κατολιστήσεις ακόμα συνεχίζονται. Και τρέχα γύρευε μπορώ να πω. Βλέπετε τα δέντρα εκεί πέρα έχουν σχηματίσει ένα τρελό σχήμα. Κοιτάξτε το κάμεραμαν που να κάνει λίγο zoom. Ευχαριστούμε λίγο τον κάμεραμαν. Κοιτάξτε λίγο αυτοί συγκλονιστικές καταστάσεις. Ευτυχώς δεν είχαμε και θύματα. Δεν υπάρχει αυτό που κάνουμε. Κοιτάξτε. Τι είναι αυτή η καπνή. Εντάξει. Για ό,τι νεότερο θα συνδεθούμε. Συνεχίζουμε το διπορικό μας. Κατευθυνόμαστε στην ανηφόρα προς τα πάνω. Να σας δείξουμε τις υπόλοιπες καταστροφές που έχουν προκληθεί. Προχωράμε. Βλέπετε πίσω μας χάος από δέντρα. Βλέπουμε δίπλα μας τσουκνίδες. Βλέπετε τα έχει γκρεμίσει όλα ο άτυχος αυτός καιρός μας έχει κάνει όλους ποντίκια. Κοιτάξτε. Εγώ θέλω να πάω να γεια στη μαμά μου. Βλέπετε εδώ. Βρήκαμε ένα κάτοικο εδώ του χωριού. Πείτε μας. Αποσυνδέθηκε το μικρόφωνο. Ναι, Μικρό τεχνικό πρόβλημα. Περιμένετε λίγο. Ένα. Δουλεύει. Πείτε μας λίγο. Οι καταστροφές σας διέλυσε και ένα σπίτι. Σας διέλυσε κάτι από τις κατοικίες σας. Διέλυσε σε... Ναι. Δεν ξέρουμε τι έχει πάθει. Είναι χειροβοσκός. Και γι' αυτό δεν ξέρω κάτι. Τα γουρούνια του κάτι έχουν πάθει. Η γρήπη, το χείρον μάλλον έχει πάθει. Συγκλονιστικά αυτά που ζούμε. Είναι κάτι το παράξενο αυτό το πράγμα. Τέλος, το καμίσαμε. Συνέχισε τη συνέχεια. Λοιπόν, όταν ηρεμήσετε μπορείτε να μπείτε στο πλάνο. Σας ευχαριστώ πολύ. Συνεχίζουμε το πλάνο μας. Βλέπουμε λίγο να μπορεί να γυρίσει η κάμερα εκεί πάνω. Βλέπουμε μεγάλες κατολιστήσεις από κατοικίες, από δέντρα, από πάρα πολλά πράγματα. Έχει συγκλονίσει όλο το δροσοχώρι αυτά τα πράγματα που έχουν συνέβη εδώ πάνω, εδώ και παντού. Και οι κατολιστήσεις συνεχίζονται και το πλάνο κιόλας. Μπορώ να πω. Προχωρεί. Βλέπουμε. Είμαστε ανατολικά του δροσοχωρίου και περπατάμε και βλέπουμε στα 15 μέτρα μπροστά μας. Μην δείξει η κάμερα γιατί δεν έχει τίποτα. Βλέπουμε σημαντικές κατολιστήσεις γύρω και πίσω μου. Βρισκόμαστε σε ένα από τους πολλούς καταρράκτες στο δροσοχώρι. Κατευθυνόμαστε πιο κοντά στον καταρράκτη. Το νερό έχει κοπάσει λίγο από τις προηγούμενες ημέρες και μπορούμε να δούμε τις καταστροφές καλύτερα. Βρισκόμαστε σε ένα από τους πολλούς καταρράκτες. Πανέμορφο τοπίο. Δείξτε λίγο εδώ κάτω να δείτε τι όμορφα είναι. Βλέπουμε πίσω μας το πανέμορφο τοπίο. Δεν υπάρχει αυτό το τοπίο, δεν πρόκειται να το ξαναδείτε παντού. Είναι το αυθεντικό τοπίο. Υπάρχουν και άλλα πολλά. Ναι, και βλέπουμε αυτό εδώ το ξύλο. Περιέχει πολλά είδη. Λίγο πιο κοντά η κάμερα αν μπορεί. Βλέπουμε αυτό εδώ το φιλαράκι. Αυτό το φιλαράκι είναι μικρό. Πολύ μικρό. Και παράγει πολλούς μικροοργανισμούς για να αναπτυχθεί τέτοιο ωραίο περιβάλλον. Κοιτάξτε. Ντροπή και έσχος για αυτά τα σκουπίδια. Δηλαδή βλέπετε σωλήνες, πλαστικά και πολλά άλλα ειδών σκουπίδια. Δεν φιλοτιμήθηκε να τα μαζέψει κανένας. Κανένας δεν σκέφτηκε ότι αυτή η μόλυνση
θα δημιουργήσει μεγάλο πρόβλημα στο οικοσύστημά μας και στη γη μας, στο περιβάλλον μας, που να, αυτοί οι επιτίδοι καθυστερημένοι τα καταστρέφουν όλα. Ο γιδοβοσκός είναι πάνω μας και αν μπορεί λίγο να έρθει να μας πει λίγα πράγματα για την περιοχή του. Δυστυχώς θα έχουμε στο επόμενο πλάνο την αποκλειστικά το γιδοβοσκό. Βλέπουμε ο γιδοβοσκός κατεβαίνει από τις πέτρες και από το χάος με τα σκουπίδια. Κοιτάξτε πως μετέτρεψα μερικοί επιτίδη τον δρόμο να μην μπορώ να περνάνε γιδοβοσκοί. Γεια σας, το ονοματάκι σας πέστε μου. Γιώργος. Έχουμε τον Γιώργο, είναι γιδοβοσκός. Ναι. Γιδοβοσκός στην περιοχή σας. Ναι. Στην περιοχή τους. Πέστε μας λίγο, σας συγκλώνησε αυτό το πράγμα? Ναι. Θα εξετάσουμε πολύ αυτό το ναι. Πέστε μας, η οικία σας είναι εδώ πάνω από ό,τι έχουμε μάθει? Ναι. Λοιπόν, έχουμε από το γιδοβοσκό που ακούμε κιόλας, έχουμε μεγάλο πρόβλημα στην περιοχή τους. Ακόμα τα γίδια σας είναι καλά? Ναι. Τα γίδια τους από ό,τι ακούμε από το γιδοβοσκό, όσο πάνε και στο καλύτερο. Σόμπες τους έχετε? Ναι. Μπορείτε να μας απαντήσετε, μη μας απαντάτε μονολεκτικά? Ναι. Ωραία, μας απάντησε. Με ένα ναι. Ωραία, θα το εξετάσουμε αυτό το πράγμα με το γιδοβοσκό. Έχετε καλέσει κάποιους αρμόδιους για να σας βοηθήσουν να βρουν τους επιτίδους που πετάνε τα σκουπίδια? Ναι. Αυτές οι απαντήσεις είναι πολύ, ειδικά και από ένα γιδοβοσκό αμόρφωτο. Με ένα ναι δεν πρόκειται να ακούσεις ούτε ένα μορφωμένο. Ναι, συγγνώμη που ακούμε τέτοια πράγματα από τον γιδοβοσκό, γιατί είπαμε είναι και αμόρφωτος. Βλέπουμε, συνεχίζουμε το πλάνο μας. Βλέπουμε είναι ο αχυρώνας του γιδοβοσκού εκεί πάνω. Εκεί. Πιο πέρα τον έχω. Συγγνώμη, αυτό είναι του συναδέλφου σας. Εδώ σε αλλαγάνε τα πρόβα, το τσακάτ. Τι εκτρέφεται? Γύρια. Γίδια. Τι ράτσα είναι? Bulldog. Μάθαμε από τον γιδοβοσκό ότι εκτρέφει γίδια bulldog. Μπορείτε, λέω, γιατί βρισκόμαστε και στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων, μπορείτε να μας πείτε λίγο, αυτός ο δρόμος πόσα χρόνια έχει που είναι σε τέτοια κατάσταση? Θα έχει 5-6 χρόνια. Δηλαδή μου λέτε εσείς ότι έχει 5-6 χρόνια. Μας λέει ότι έχει 5-6 χρόνια. Πείτε μας λίγο, αυτός ο καταράχτης Με το νερό. Ναι, με το νερό, ναι. Στα νιάτα σας, τον είδατε ποτέ χειρότερα? Στα νιάτα μου κάναμε μπανάκι, φιλούσαμε τις κατσίκες. Ναι, μάθαμε, μας είπε ο γιδοβοσκός ότι σε αυτό το καταράχτη που είναι... Με το νερό. Ναι, με το νερό, που περνάνε μεγάλες ποσότητες νερού, λούζαν τις κατσίκες τους. Και εμείς μαζί. Λούζαν και το ίδιο τους το κεφαλάκι, το τομάρι τους. Δηλαδή, αυτές οι αποδείξεις που έχουμε από το γιδοβοσκό δεν πρόκειται να τις βρούμε πουθενά άλλο. Αποκλειστικά στο Δροσοχώρι TV. Πείτε μας λίγο. Έχετε κήπους? Κυπάρια. Όλο τον κάμπο να δεις. Τι φυτεύετε? Χασίσα, μαριχουάνα. Στο Δροσοχώρι υπάρχουν και τέτοια είδη? Από όλα, ό,τι θες. Αχα, δηλαδή μαθαίνουμε και από το γιδοβοσκό ότι φυτεύουν μαριχουάνα. Σε τι σας οφείλει αυτό το φυτό? Σε μένα τίποτα. Απλά οι κατσίκες μην είναι άσχημες και βλέπονται μετά η μία από την άλλη όμορφες και πηδιούνται. Μάθαμε από τον γιδοβοσκό, τον άτυχο γιδοβοσκό που μένει σε αυτή την περιοχή, ότι φυτεύει μαριχουάνα για να τα δίνει στις κατσίκες του. Να πηδιούνται. Για να πηδιούνται κιόλας. Συγγνώμη που μιλάμε έτσι, αλλά αυτές οι ώρες είναι συγκλονιστικές. είναι συγκλονιστικές για το χωριό μας και για, για τη δύσβατη περιοχή. Κατευθυνόμαστε στο γήπεδο του Δροσοχωρίου και για να δούμε τις εγκαταστάσεις και με ένα μέσο με το ποδήλατο. Πάμε! Καλώδιο ρε! Καλώδιο! Εγώ λήφθης, έμεινε πίσω, κοιμήθηκε. Άρα τέλος. Βρισκόμαστε στις εγκαταστάσεις του Δροσοχωρίου. Βλέπουμε φέτος η ομάδα είναι στο Γ αριστεχνικό. Από βαθμολογία είναι στην 6η θέση. Πιστεύω τα πάει καλά, νομίζω. Πιστεύω εγώ, νομίζω. Δηλαδή και φέτος η ομάδα
Νομίζω. Τα πάει καλά. Τα πάει καλά. Βρισκόμαστε σε έναν από τους πάγκους του δροσοχωρίου. Βλέπετε τον καφέ από τους αθληταράδες εδώ πέρα. Λίγο αν μπορεί να μπει ένας από τους παίχτες του δροσοχωρίου. Αυτός είναι ακόμα περισσότερο αθληταράς με το τσιγάρο. Επόμενος αγώνας, με ποια ομάδα είναι? Με τον Ολυμπιακό. Τον Ολυμπιακό Βόλο ή τον Ολυμπιακό Πειραιώς? Τον Ολυμπιακό Κόλλου. Ολυμπιακός Κόλλου. Αυτό για τον Κόλλο είναι. Ωραία. Λοιπόν, ισχυρίζεται ο παίχτης ότι θα παίξουμε τον Ολυμπιακό Κόλλου. Υπάρχουν διάφορες μαρτυρίες ότι τα τσιγάρα του παίχτη δυστυχώς τον έχουν πειράξει στην σωματική του υγεία. Πείτε μας λίγο, πόσα τσιγάρα καπνίζετε? Ανάλογα. Άμα μου δώσει λεφτά η μάνα, κάνω. Ο παίχτης ισχυρίζεται ότι η ομάδα δεν του δίνει λεφτά. Η μάνα μου είπα. Ναι, η μάνα σου, πόσο σου δίνει? 2 εκατομμύρια το μήνα. 2 εκατομμύρια το μήνα. Η ομάδα σου με πόσο σε πληρώνει? Γιατί με πληρώνει? Ισχυρίζεται η ομάδα του δροσοχωρίου δεν πληρώνει τους παίχτες. Υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχετε παραπονηθεί στη διοίκηση ποτέ? Όχι, δεν έχω παραπονηθεί. Υπάρχει ένα πρόβλημα με τον παίχτη, είναι λίγο καμένος. Καμένος. Σε εισαγωγικά. Μπάτσι κουνία δολοφόνοι λένε όλοι ναι στη σημερινή εποχή. Ποιος ο λόγος? Δεν ξέρω. Και αυτό εδώ το σήμα δεν ξέρω για ποιο λόγο δηλαδή υπάρχει τέτοιο έσχος δηλαδή για να λένε γουρούνια τους αστυνομικούς τα όργανα φύλαξης που προστατεύουν τον πολίτη. Νομίζω εγώ. Και βλέπουμε αυτό εδώ πέρα που συμβολίζει τη νεότητα. Αυτό έχω να πω. Βρισκόμαστε στο κτίριο, στο δροσοχώριο που έχει πόσα χρόνια να κατασκευαστεί και υπάρχει ένα πρόβλημα. Υπάρχει ένα πρόβλημα, κοιτάξτε λίγο το κτίριο. Είναι αδιάθετο το κτίριο να κατασκευαστεί, βλέπουμε υπάρχει Παναγία μου βρέχει. Ναι, αυτό είχα να πω. Αυτό είχα να πω γιατί οι εργάτες πετάνε ξύλα. Και κλείνουμε το σημερινό δελτίο ειδήσεων με ένα υπέροχο τοπίο του δροσοχώριου.